έξω μέσα από την πλατεία. Είναι ένα γλυκό. Εγκατό λέει ο κόσμος. Όχι, δεν είναι γατό. Αυτό είναι λέει ειδικά για τον παπά. Γατό είναι... Σπεσιάλ. Δεν έχουν λέξη για το γλυκό οι Γάλλοι. Τι, γκατό. Γατό είναι Τούρκα. Το γλυκό είναι γκατό. Αυτό που λέμε εμείς, να πάρω ένα γλυκό το οποίο να προλαμβάνει πράγματα από τυραμισού, εκλέρ, τάρτα κτλ. Δεν υπάρχει. Αυτό που λέμε να φέρει γλυκό. Καντοειδές. Το τσαντάκι μου. Θα πούμε μέσα. Τόσο πολύ βολεύει από εδώ. Δεν το ρισκάρω για το γλυκό. Λοιπόν, anyway, τόσο πάντων. Με το RFID δεν άνοιξε πόρτα. RFID είναι αυτό. Και μπαίνουμε μέσα, οι πόρτες ανοίγουσι. Το αυτοκίνητο οδεύει μέσα στην École Normale. Μπουκάλες οξυγόνου. Κάτι εργαστήρια εδώ χημικά για τέτοια. Έχει και αψίδα εκεί πέρα του Τριάμβου. Σε κόλλα. Και λουλουδάκια έχει. Μα τα καλλιεργούν επίτηδες, έχουν και όνομα. Αν δεν φαίνονται. Ζεδάκι μου. Λέει τσαντάκι. Πρέπει και κανένα γαλλικό. Ποιος πως το λένε αυτό. Ποιο? Ποιος πως το λένε αυτό. Τσαντάκι. Μπανάν. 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 Και εμείς το λέμε μπανάν. Και στην Ελλάδα. Δεν θα τα ακούω. Οι τσαντάδες που πουλάνε, που λένε μπανάνα. Μάλιστα. Ντεμπούρ. Εδώ είμαστε Ντεμπούρ τώρα. Και δεξιά θα πούμε Τονί Γκαμπριέλη, πως τον λέγανε. Σανοφί Παστέλ στο βάθος και το Σοφιτέλ, Νομποτέλ μάλλον. Εγώ το πήραμε χθες. Περπατώντας. Ναι. Τώρα μέσα από το όχημα. Αυτή η διαδρομή μπορεί να τη βρει κανείς, είναι η Avenue Leclerc. Μπορεί να την βρει και μέσα στο Google και να την περπατήσει από κάτω. Έχουν βάλει και το βενζινάδικο, το έχει. Θα δοκιμάσω να δω αν φαίνεται η τιμή της βενζίνης. Γιατί δεν νομίζω.